Άλλο ένα podcast και σήμερα. Και κοντά μας έχουμε έναν άνθρωπο τον οποίο τον έχουμε δει πολλές φορές γραμμένο το επίθετό του σε 2 σημεία στη Λάρισα με ορθοπαιδικά είδη. Είναι ο Δημήτρης Ευθυμίου. Σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ και πιστεύω να έχουμε μια επικοδομητική κουβέντα. Αυτό και εγώ εύχομαι. Σε έχουμε γνωρίσει, Δημήτρη, από τα 2 καταστήματα, στην Ασκληπιού και στην Αεροδρομίου, με είδη ορθοπαιδικά. Ναι. Βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό το οποίο κάνεις. Έχεις μια πολύ εξειδικευμένη ειδικότητα που είναι ένα εργαστήριο προσθετικών μελών. Πες μας λίγο, πώς αυτή η εξειδίκευση ήρθε σε σένα? Κοίτα, βασικά το έχω σπουδάσει. Είμαι προσθετικός ορθωτικός. Ακριβώς. Είναι μια ειδικότητα η οποία είναι πολύ ιδιαίτερη και πολύ εξειδικευμένη. Είναι κάτι το οποίο στην Ελλάδα είμαστε πάρα πολύ λίγοι. Είμαστε δηλαδή κοντά στους 60 προσθετικούς ορθωτικούς και δεν είμαστε και πάρα πολλά εργαστήρια πανελλαδικά. Γενικότερα η προσθετική και η ορθωτική τι κάνει, για να το δώσω να το καταλάβει ο κόσμος έτσι με απλά λόγια, είναι ότι προσθέτουμε και ορθώνουμε. Δηλαδή όταν λείπει ένα μέλος, εμείς κατασκευάζουμε ένα τεχνητό μέλος για να μπορεί να είναι είτε λειτουργικό είτε διακοσμητικό, είτε είναι άνω άκρο είτε είναι κάτω άκρο, ή πάρα πολλές φορές αυτό που κάνουμε είναι ότι ορθώνουμε. Δηλαδή μετά από μια ημιπληγία, μετά από μια παραπληγία ή μια τετραπληγία υπάρχουν εξατομικευμένα ειδικά μηχανήματα τα οποία εμείς τα προσαρμόζουμε πάνω στα άτομα με τις αναπηρίες για να μπορέσουμε να τους κάνουμε να είναι λειτουργικοί και να ενταχθούν ξανά στο κοινωνικό σύνολο. Πολύ εξειδικευμένη εργαστήρια. Είναι πολύ εξειδικευμένη σαν ειδικότητα και το εργαστήριο πάρα πολύ εξειδικευμένο και είναι κάτι το οποίο συμπληρώνει γενικότερα στο κομμάτι της αποκατάστασης. Ακριβώς. Απλά επειδή το έχω πει πάρα πολλές φορές και θα το ξαναπώ, επειδή ο κόσμος έχει μπερδευτεί και θεωρεί ότι η αποκατάσταση είναι μόνο η φυσικοθεραπεία. Η φυσικοθεραπεία από μόνη της δεν είναι αποκατάσταση. Είναι μια συνέργεια πολλών ειδικοτήτων για να μπορέσουμε να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα και το θεμιτό αποτέλεσμα σε ένα άτομο το οποίο είτε έχει περάσει ένα κεφαλικό επεισόδιο, είτε μετά από ένα ατύχημα έχει μια παραπληγία ή μια ατελή τετραπληγία, ή ακόμα και από άτομα τα οποία έχουν παθήσεις όπως σκληρής καταπλάκας, μυϊκή δυστροφία κτλ. Εκεί καλούμαστε μαζί με τον φυσίατρο, μαζί με τον φυσικοθεραπευτή, τον εργοθεραπευτή και τον ψυχολόγο, να μπορέσουμε δηλαδή να γίνει μια ολιστική ουσιαστικά προσέγγιση του προβλήματος για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Βέβαια αυτό για να γίνει χρειάζεται και μια συνεργασία. Έτσι όπως είναι δομημένο σήμερα το σύστημα υγείας μας, με τα θέματα του, τα γνωστά κτλ. Πιστεύεις ότι υπάρχει το υλικό τόσο των ανθρώπων όσο και των υποδομών να υποστηρίξουν τους ανθρώπους που έχουν αυτήν την ατυχία, θα το λέγαμε, στη ζωή τους, να χάσουν ένα μέλος ή οτιδήποτε άλλο, πραγματικά και να είναι κοντά τους? Υπάρχει δηλαδή ένα δομημένο σύστημα υγείας? Κοιτάξτε, εγώ μπορώ να σας το ξεκινήσω διαφορετικά. Πρώτον, είναι πολύ χαμηλή η παιδεία του Έλληνα για να αντιληφθεί τι σημαίνει αποκατάσταση. Δυστυχώς μέχρι τώρα το κομμάτι της αποκατάστασης πριν 10-15 χρόνια στην χώρα μας δεν υπήρχε καν. Τελευταία 15ετία που γίνανε τα κέντρα αποκατάστασης στην Ελλάδα, άρχισε να μπαίνει η έννοια τι σημαίνει αποκατάσταση. Παρ' όλα αυτά όμως, ακόμα οι συγγενείς δεν έχουν αντιληφθεί ποια είναι η έννοια αυτού και απλά θεωρούν ότι απλά παρκάρουν τον ασθενή εκεί για να φύγει από πάνω το πολύ βάρος. Έτσι ακριβώς για κάποιο χρόνο. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ, η Λάρισα εντάξει, εμείς πρωτοστατούμε κιόλας αυτό το κομμάτι, γενικότερα δηλαδή στην υγεία και στο κομμάτι της αποκατάστασης και στο κομμάτι των κλινικών. Θεωρώ ότι μπορεί δηλαδή, ειδικά η Λάρισα, και το έχω πει και άλλες φορές, λίγο ξεφεύγω ίσως από το θέμα, ότι μπορεί να κάνει ιατρικό τουρισμό. Δηλαδή υπάρχουν χώρες οι οποίες δεν έχουν κέντρα αποκατάστασης. Θα μπορούμε να προσελκύσουμε από αυτές τις χώρες να έρθουν και να κάνουν αποκατάσταση στη χώρα μας. Και αυτές όλες οι υπηρεσίες
να διασπηρούν σε πάρα πολλές άλλες ειδικότητες, ώστε όλοι να έχουν κάποιο ρόλο. Αλλά σε αυτό. Ξεκινάει πρώτα από τους ανθρώπους, τους συνοδούς, από το συγγενικό περιβάλλον, πώς μπορούν να αντιληφθούν την έννοια της αποκατάστασης για ένα άτομο το οποίο έχει πρόβλημα στο σπίτι. Τώρα, παρόλα αυτά όμως είσαι και επιχειρηματίας σε ένα ανταγωνιστικό χώρο που είναι τα ορθοπαιδικά είδη. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι στην αγορά υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Πάρα πολλά τέτοια και site και καταστήματα έχουν ανοίξει. Πώς αντιμετωπίζεις ως επιστήμονας το θέμα της επιστημονικής προσέγγισης και το θέμα της επιχειρηματικής προσέγγισης? Κοιτάξτε, βασικά θα σας το πω με απλά λόγια ότι κατάφερε και το αντιμετωπίζω 30 χρόνια που είμαι σε αυτό το χώρο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η επιχείρηση που έχω στήσει, την οποία τη δημιούργησα μόνος μου, δεν τη βρήκα από τον μπαμπά μου, είναι γέννημα δικό μου και την έφτιαξα μόνος μου. Βέβαια όλα αυτά τα χρόνια έχει αλλάξει πολλές φορές ο τρόπος λειτουργίας αυτών των καταστημάτων. Εγώ θυμάμαι όταν ξεκίνησα παράδειγμα αυτή τη δουλειά, τα περισσότερα καταστήματα των ορθοπαιδικών είχαν μέσα 10-15 πραγματάκια, τα οποία ήταν σκονισμένα, ανοίγανε ένα προσπέκτ και σου λέγανε ότι τι θέλεις, ωραία θα το παραγγείλω, θα έρθεις να το πάρεις αύριο. Πρώτον ήμουν ο πρώτος που έκανα περιφερειακό μεγάλο χώρο, τον εκθεσιακό χώρο ο οποίος είναι στην Αεροδρομίου, ο οποίος να είναι προσπελάσιμος, δηλαδή να μπορεί να έρθει ένα άτομο με αναπηρία, να μπορεί να σταματήσει, να μπει μέσα με το αμαξίδιό του, να δοκιμάσει τα προϊόντα κτλ. Και ήμουνα και ο πρώτος που έκανα ορθοπαιδικό εργαστήριο στην πόλη. Δηλαδή να ξεκινήσω από το να φτιάχνουμε απλά πράγματα, δηλαδή από πέλματα, ήμουν ο πρώτος που έφερε το δωρεάν πελματογράφημα στην πόλη. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Δηλαδή έχω εξειδικευμένο χώρο στον οποίο κάνουμε το πελματογράφημα και τώρα έχω εξελιχθεί και σε επίπεδο ότι πλέον και σκανάρουμε το πέλμα 3D, αλλά εκτυπώνουμε και το πέλμα με 3D εκτυπωτή για να έχουμε απτά αποτελέσματα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω αμέσως τώρα. Βλέπουμε ότι η τεχνολογία προχωράει πάρα πολύ σε όλους τους τομείς κτλ. Όσο αφορά είτε το ένα είτε το άλλο, πόσο η τεχνολογία σήμερα έχει βοηθήσει αυτό? Πάρα πολύ. Δηλαδή, τι να σας πω, είναι το α με το ω δηλαδή με παλιά. Πλέον υπάρχουν πράγματα που παλιότερα δεν τα φανταζόμασταν καν. Τι να σας πω, παράδειγμα, να σας πω για προϊόντα πολύ εξειδικευμένα όπως είναι το Molly Shoot, το οποίο είναι για τα άτομα με σκλήρυνση κατά πλάκας, το οποίο το φοράνε και είναι θεραπευτικό. Και όλο αυτό το κάνει η τεχνολογία. Ναι, όλα αυτά το κάνει η τεχνολογία. Εγώ θα σας πω ακόμα και κάτι πολύ πιο απλό, ότι επειδή ακούμε πολύ συχνά το AI και τα λοιπά, στην δουλειά μας έχει μπει έντονα το AI. Στο σχεδιασμό, παράδειγμα, κάποιων προσθετικών μελών, κάποιων ναρθικών ή παράδειγμα στη σχολίωση. Στη σχολίωση παλιότερα αυτό που κάναμε, ο κλασικός τρόπος ήταν μια γυψοτενία, παίρναμε τον κορμό, του δουλεύαμε στο αρνητικό και βγάζαμε τον άρθικα. Τώρα πλέον αυτό που κάνουμε είναι κατευθείαν με 3D scanner, σκανάρουμε τον κορμό και με το AI, το οποίο μας βοηθάει κατά 90%, σχεδιάζουμε τον κορμικό κηδεμόνα, τον Boston δηλαδή, και το παραδίδουμε που έχει πολύ καλύτερη, είναι πολύ πιο ελαφρύ, μπορώ να σας πω και πιο οικονομικό και έχει και πολύ καλή εφαρμογή και καλύτερα αποτελέσματα στα παιδιά. Η ιατρική, τώρα που προσθέτει και η τεχνική νοημοσύνη, πιστεύεις ότι θα ανεβεί πολύ το επίπεδό της? Ότι ήδη άρχισε να ανεβαίνει πολύ. Βέβαια θα χαθούν και οι ειδικότητες στην ιατρική. Αυτό σκέφτηκα κι εγώ, ναι. Δηλαδή υπάρχουν ειδικότητες τις οποίες δεν θέλω να τις πω τώρα, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές ειδικότητες οι οποίες θα χαθούν. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ είμαι άνθρωπος που πάντα αγαπούσα το καινούριο. Δηλαδή μου αρέσει το καινούριο, τρέχω, δηλαδή δεν μπορώ να ζω με το παλιό. Θέλω το νέο, θέλω να μαθαίνω. Είμαι 30 χρόνια σε αυτή τη δουλειά και κάθε μέρα μαθαίνω και κάθε μέρα εξελίσσομαι.
Στο χώρο σου όμως, εγώ παρατηρώ ότι δεν είναι τόσο δεκτικοί στην καινοτομία οι άνθρωποι. Δεν είναι δεκτικοί στην καινοτομία γιατί τις περισσότερες φορές δεν τη γνωρίζουν την καινοτομία. Τις περισσότερες φορές θεωρούν ότι την καινοτομία πρέπει να τους την προτείνει ο γιατρός. Συνήθως όμως πολλοί γιατροί δεν τη γνωρίζουν την καινοτομία στο κομμάτι της τεχνολογίας στην αποκατάσταση, αν δεν τους ενημερώσουμε εμείς. Και δεν σας το κρύβω, έρχονται πάρα πολλές φορές ασθενείς στα καταστήματα, στους οποίους τους προτείνουμε καινούργια βοηθήματα και λέει «Α, δεν μου το είπε ο γιατρός. Αχ, τι ωραίο είναι γιατί δεν μου το είπαν τόσα χρόνια». Ναι. Θεωρούν ότι ένας ο οποίος κάνει, ας το πούμε, έχει ένα εμπορικό αντικείμενο, έτσι, τα ορθοπαιδικά είδη, δηλαδή κάποια βοηθήματα, θεωρεί ότι είναι απλά ένας έμπορος και θεωρεί ότι ο γιατρός είναι αυτός που θα πρέπει να δώσει την εντολή και όχι. Κοιτάξτε, εσείς. Εγώ θα σας το... Γιατί εγώ παρατηρώ έναν ανταγωνισμό. Ναι, θα σας το αναλύσω. Το να κάνεις απλά ένα εμπόριο μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Δηλαδή να πεις ότι θέλω μια ζώνη και να σου δώσει μια ζώνη είναι το πιο εύκολο. Μια επιγονατίδα πάρει μια επιγονατίδα, ένα αμαξίδιο πάρει ένα αμαξίδιο. Το θέμα όμως ποιο είναι? Είναι η εφαρμογή αυτού του προϊόντος και ανάλογα με την πάθηση που έχεις, γιατί δεν έχουν όλοι το ίδιο πρόβλημα στη μέση τους ή στο γόνατό τους κτλ. Υπάρχουν και τα ανάλογα βοηθήματα. Τις περισσότερες φορές εγώ προσπαθώ, είμαι εξωστρεφής γενικότερα και προσπαθώ να ενημερώσω με διάφορους τρόπους την ιατρική κοινότητα για το τι υπάρχει, είτε μέσα από τα social, είτε μέσα από την τηλεόραση, είτε μέσα από προσωπική επαφή κτλ. Και ειλικρινά δεν σας το κρύβω, τις περισσότερες φορές βλέπω δηλαδή στα μάτια των γιατρών «Α, υπάρχει και αυτό, α, δεν το ήξερα, α, ωραία, θα το προτείνω». Πρέπει εσύ δηλαδή να το δώσεις σαν πληροφορία και μετά οι ίδιοι να το επεξεργαστούν και να δουν αν μπορούν να το προτείνουν κτλ. Γιατί πρέπει να το κουμπώσουν και ανάλογα με την πάθηση που έχει και ο ασθενής. Δηλαδή πρέπει να το σκεφτούν εκείνη τη στιγμή ότι ξέρετε τι έχεις κλίνηση κατά πλάκας. Τι μπορείς να πάρεις, υπάρχει το μόλι, το οποίο κάποιοι μπορεί να μην το ξέρουν. Ή παράδειγμα, έχεις ένα κεφαλικό επεισόδιο. Τι υπάρχει κάτι εξατομικευμένο το οποίο είναι το φες. Αυτά τα βοηθήματα, για να σας δώσω να καταλάβετε, π.χ. για μια πτώση της ποδοκνημικής που μπορεί να μιλάμε τώρα μετά από ένα κεφαλικό επεισόδιο, είναι αυτό το απλό που βλέπουμε κάποιον να σέρνει το πόδι του. Υπάρχουν βοηθήματα που ξεκινάνε από 15 ευρώ και μπορούν να φτάσουν και μέχρι 3.000 ευρώ. Είναι ανάλογα και με τα πόσα χρήματα μπορεί να διαθέσει ο καθένας και πόσο πιο εύκολη μπορεί να κάνει η καθημερινότητά του. Εγώ πάντως και όσοι από εμάς φροντίσαμε τους γονείς μας, ξέρουμε πόσο πολύτιμο είναι σε αυτά τα καταστήματα, και εγώ που έχω δεχτεί ας πούμε τις υπηρεσίες, πραγματικά μου έκαναν εντύπωση οι υψηλές υπηρεσίες που έχουν τα καταστήματα ορθοπαιδικών ειδών έναντι ακόμα και σε κάποια θεραπευτήρια που πηγαίνουν. Κοιτάξτε, συνήθως αυτά τα καταστήματα οι περισσότεροι που είμαστε σε αυτό το χώρο, εγώ βέβαια δεν σας το κρύβω ότι σε αυτά τα 30 χρόνια δεν θυμάμαι ούτε πόσοι ανοίξαν ούτε πόσοι κλείσαν. Δηλαδή ο χώρος μεταβάλλεται. Εγώ αυτό που είχα ως αρχή, επιχειρηματική αρχή, είναι ότι βασικά ήθελα να είμαι τίμιος με τον πελάτη. Δηλαδή ήθελα να προτείνω τον πελάτη αυτό που πρέπει, δεν ήμουν ποτέ υπερτιμημένος στα προϊόντα μου και ειλικρινά έπαιρνα ιδιαίτερη χαρά να βλέπω ένα πελάτη να φεύγει ή έναν ασθενή να φεύγει, ο οποίος να τον βλέπω να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Και τώρα εμάς είναι πάρα πολλά τα κομμάτια. Δηλαδή όταν λέμε, ειδικά στη δικιά μου εταιρεία, δηλαδή δεν σας πω τώρα, ξεκινάμε από τους συμπυκνωτές οξυγόνου, που είναι μηχανήματα τα οποία τα παίρνουν στο σπίτι για να έχουν 24 ώρες το 24ωρο. Είναι από τα CPAP τα οποία είναι για τις άπνοιες, είναι ένα άλλο κομμάτι. Είναι ένα άλλο κομμάτι είναι τα ενίκια που κάνουμε, δηλαδή από το να νοικιάσει ο άλλος για ένα μήνα ένα κρεβάτι νοσοκομιακό, ένα μαξίδιο, ακόμα και πατερίτσες δηλαδή που μπορεί να μην τις χρειάζεται ιδιαίτερα, μια περπατούρα. Μετά είναι το αθλητιατρικό το κομμάτι, το οποίο ξεκινάμε από τους νάρθηκες, τις ζώνες, τις απλές, τις επιγονατίδες, τις απλές κτλ. Δηλαδή είναι τόσα πολλά. Και εκτός το κομμάτι το εργαστηριακό, το οποίο είναι και ξεχωριστό και γι' αυτό και διαδικτυακά, δηλαδή αν κάποιος θέλει να δει, είναι
άλλο το Ευθυμίου Med, το οποίο είναι το ηλεκτρονικό κατάστημα που μπορεί να μπει και να αγοράσει προϊόντα, και άλλο το Ευθυμίου Lab, το οποίο είναι το εργαστηριακό, στο οποίο θα μπει τι μπορούμε να κατασκευάσουμε. Επενδύει στην εκπαίδευση των ανθρώπων που έχει στην επιχείρησή σου. Βέβαια. Είμαστε πολύ συχνά. Πρώτον, τουλάχιστον εγώ κάθε χρόνο παρακολουθώ και πάρα πολλά σεμινάρια πολυεθνικών εταιριών, οι οποίες μας καλούν, είτε στη Γερμανία είτε στην Ολλανδία, γενικότερα στην Ευρώπη, ή ακόμα και τα άτομα τους, εκτός από σεμινάρια τα οποία μπορεί να γίνουν στην Ελλάδα πιο εξειδικευμένα και εξατομικευμένα, τους μεταλαμπαδεύω και τη γνώση τη δικιά μου καθημερινά όμως. Δημήτρη, είσαι ένας άνθρωπος που είσαι ευαίσθητος κοινωνικά. Δηλαδή έχεις μια ισχυρή κοινωνική κριτική, θα έλεγα. Αυτό στο επιχειρηματικό πεδίο, πώς το μεταφράζεις, γιατί έχεις να κάνεις και με ανθρώπους που είναι σε μια ευαίσθητη στιγμή της ζωής τους. Δεν είναι εύκολο να διαχειριστείς τους ανθρώπους πάνω στον πόνο τους. Κοιτάξτε, αυτό όταν ξεκίνησα τη δουλειά, θυμάμαι κάποιοι συσσαγωγικά φίλοι μου και τα λοιπά, γνωστοί μου, λέγαν «Ρε Ευθυμίου, τώρα τι κάνεις εκεί πέρα, πώς βλέπεις το πόδι το κομμένο το αλμό». Λέω να σας πω κάτι. Πρώτον, εγώ λέω το βλέπω σε μια τελική κατάσταση η οποία είναι πολύ normal. Αυτή την ερώτηση μπορείτε να την κάνετε στο γιατρό που παίρνει το πριόνι και το κόβει. Ναι. Και εγώ παίρνω ο γιατρός παίρνει την ιδιαίτερη χαρά που μπορεί να το έκοψε γιατί του ξαναδίνει τη ζωή του και δεν θα χάσει τη ζωή του. Και εγώ παίρνω μια άλλη χαρά στην οποία θα δω αυτόν τον άνθρωπο να ξαναπερπατά και να ξαναείνε λειτουργικός μέσα στην κοινωνία. Ναι. Εντάξει, δεν σας το κρύβω ότι υπάρχουν στιγμές που λυγίζεις. Δηλαδή υπήρξαν στιγμές που έχω μπει μέσα σε μεθ και έχω δει παιδιά 17 χρονών από ατυχήματα με μηχανάκια, ναι, που έβγαινες έξω και δάκρυζες. Έχει πολύ ανθρώπινη πλευρά αυτή. Ναι, είναι πάρα πολύ ανθρώπινη και εγώ και έχω και κοινωνικό χαρακτήρα δηλαδή στην επιχείρησή μου. Δηλαδή πολλές φορές έχω κατασκευάσει, έχω δωρήσει προϊόντα τα οποία δεν μπορούσαν να τα δικαιολογήσουν μέσα από τα ασφαλιστικά του ταμεία. Κάποια οικογένεια μπορεί να ήταν πολύ φτωχή. Δηλαδή δεν θα μου λείψουν ούτε 100, ούτε 200, ούτε 300 ευρώ. Δηλαδή το κάνω και το κάνω για την καρδιά τη δικιά μου και για να. Γιατί. Ναι. Ξέρετε γιατί. Γιατί ποτέ δεν ξέρουμε πώς θα βρεθούμε εμείς κάποια στιγμή. Αν ήθελες να δώσεις μια συμβουλή σε έναν κόσμο που σήμερα δεν μπορώ να τον πω ότι είναι και πάρα πολύ έτσι, ευαισθητοποιημένος, έχουμε πάρα πολλά θέματα να αντιμετωπίσουμε στην καθημερινότητά μας και έχουμε χάσει ένα βαθμό της ευαισθησίας μας που μας χαρακτήριζε πολλά χρόνια πριν και σαν λαός. Δηλαδή ήθελαμε να βοηθήσουμε τον διπλανό μας και αυτά. Αν τώρα σε αυτή την εποχή, την σκληρή θα έλεγα, έλθει κάποιος και σου πει «Ξέρεις κάτι Δημήτρη, θέλω κι εγώ να ασχοληθώ με αυτό το τομέα που ασχολήθηκε εσύ», ποιο θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα τον έλεγες να προσέξει? Βασικά θα του έλεγα ότι θέλει πολύ επιμονή, υπομονή, πολύ αγάπη γι' αυτό και γερό στο μάχη. Γιατί μιλάμε για επιχειρηματικότητα, δεν μιλάμε για κάτι εντελώς κοινωνικό. Ναι. Δηλαδή ξέρουμε πολύ καλά οι επιχειρηματίες ότι φτάνει το τέλος του μήνα και ειδικά στη σημερινή κοινωνία που ζούμε, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πληρώνουμε. Είναι να πληρώνουμε. Θα ήθελα, κλείνοντας αυτή τη συζήτηση και τελειώνοντας, να μου πεις λίγο ποια ήταν έτσι η στιγμή που σε καθόρισε ούτως ώστε να είσαι τόσο επιχειρηματίας σωστός, όσο όμως και κοινωνικά ευαίσθητος άνθρωπος. Τι είναι αυτό που σε καθόρισε στο να μην φοβάσαι να πεις την παρουσία σου? Εγώ θα σας πω κάτι, επειδή μεγάλωσα μέσα σε μια οικογένεια η οποία ήμασταν επιχειρηματικοί. Δηλαδή ο πατέρας μου ήταν επιχειρηματίας. Παρόλο που μεγάλωσα σε ένα χωριό της Αγιάς, ήμασταν η φαντουργία. Η φαντουργία, είχαμε και άλλες ασχολίες, είχαμε διάφορες επιχειρήσεις. Μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον που ήταν επιχειρηματικό. Έμαθα από πολύ μικρός και διάβασα τον πατέρα μου σε ανύποπτες στιγμές. Έβλεπα μια δυναμική και έβλεπα έναν τρόπο σκέψης πώς διαχειρίζει την επιχειρηματικότητα. Έβλεπα τα λάθη του, τα λάθη που έκανε εγώ δεν τα έκανα. Είναι κάτι το οποίο βασικά μου αρέσει η επιχειρηματικότητα. Δηλαδή, και
Ξέρετε γιατί μου αρέσει η επιχειρηματικότητα? Γιατί μου αρέσει το νέο, μου αρέσει το καινούριο. Βέβαια, αυτό που μπορώ να πω ότι στην Ελλάδα, όχι μόνο τώρα, ανέκαθεν η επιχειρηματικότητα ήταν ποινικοποιημένο. Ναι. Ποινικοποιημένος χώρος. Αυτό ήθελα να φτάσουμε. Ναι. Υπάρχουν κάποιες προκαταλήψεις που ακολουθούν έτσι το μυαλό των ανθρώπων. Αυτές δεν ήρθε η ώρα να καταρριφθούν από εμάς τους επιχειρηματίες, ας πούμε? Ίσως είμαστε λίγοι και δεν μπορούμε και να έχουμε μια ενιαία φωνή. Αν είχαμε μια ενιαία φωνή θα ήταν πολύ διαφορετικά. Εγώ πολλές φορές στα social, εκτός από τη δουλειά μου, γράφω κάποια πράγματα τα οποία τα βλέπουμε στην καθημερινότητα και τα οποία με εξοργίζουν. Και υπάρχει πολλής κόσμος ο οποίος εξοργίζεται για πάρα πολλά που γίνονται και σήμερα και χθες και προχθές και με την προηγούμενη κυβέρνηση και με την παραπροηγούμενη. Πρέπει να αλλάξουν. Γιατί αν δεν αλλάξουν, βασικά πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Πρέπει να ξεκινήσουμε από το άτομό μας. Δηλαδή θέλουμε την αλλαγή, άρα πρέπει να αλλάξω εγώ. Δεν μπορεί να γίνει αλλαγή και να αλλάξετε εσείς. Ναι. Αν αλλάξουμε, θα μπούμε σε μια καινούργια κουλτούρα, θα μπούμε σε μια καινούργια δομή και θα δούμε το κράτος μας να γίνεται καλύτερο. Γιατί μέχρι τώρα δυστυχώς, εγώ αυτό που βλέπω, ο καθένας κοιτάει μόνο τον εαυτό του και το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι το πώς θα αλλάξουν γύρω του. Αλλά όχι ο ίδιος. Όχι ο ίδιος. Και η επιχειρηματικότητα είναι στάνταρ, θέλει ρίσκα. Χωρίς ρίσκο στην επιχειρηματικότητα δεν κάνεις τίποτα. Ο επιχειρηματίας, το ξέρετε πολύ καλά πότε τελειώνει όταν σταματήσει να ονειρεύεται. Ναι, αυτό ακριβώς. Τελειώνοντας με αυτό, θέλω να σε ευχαριστήσω. Πρώτο γιατί είχαμε μια συζήτηση με έναν πραγματικά ελεύθερο άνθρωπο που δεν έχει να φοβηθεί και να χάσει τίποτα, και τα μηνύματα που εγώ πήρα από σένα είναι αυτό: η ελευθερία να έχεις την άποψή σου και να την δουλεύεις με έναν τρόπο που να κάνεις καλό τόσο στο κοινωνικό σύνολο όσο και σε σένα τον ίδιο. Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά.